Λοιπόν, περισσότερο θα δείξω λίγο πώς σκέφτομαι εγώ όταν δημιουργώ project και διάλεξα ένα θέμα τελείως θεωρητικό, what makes a form look alive. Τέλειο που μιλάω μετά το Δημήτρη, τέλειο project. Θέλω να καταλάβουμε ότι δεν θεωρείται καθόλου δεδομένο το ότι έχουμε κίνηση πλέον στα project. Δηλαδή, όλες οι τέχνες ακολουθούν μια ίδια πορεία. Δηλαδή, η αρχιτεκτονική μπορεί να ξεκινάει από καθαρά σχήματα και κάποια στιγμή, μέσα στον 20ο αιώνα, ξεκινάει η αρχιτεκτονική και φτιάχνει στέγαστρα τα οποία μετακινούνται, όπως αυτό. Δηλαδή, έχουμε πλέον κίνηση μέσα στο περιβάλλον. Έτσι και στα motion graphics, από μια στατική εικόνα ζωγραφική, όπως θα δούμε illusions, τροπλοϊκοί, που κάνουν στην αναγέννηση στα ταβάνια για να δημιουργήσουν μια παραπάνω αίσθηση σε ένα στατικό καμβά. Πλέον έχουμε animation. Αυτά δεν είναι καθόλου δεδομένα. Τι αλλάζει όμως και ξεκινάμε και έχουμε κίνηση? Αναγνωρίζει κανείς τον πρώτο κυριούλη? Όχι, Αυτός είναι ο φίλος μας ο Gilles Deleuze, όποιος ξέρει. Deleuze, φιλοσοφάρα, 1935, πεθαίνει το 1995, μεταδομιστής, μεγάλη αγάπη. Δεύτερη εικόνα, αναγνωρίζει κάποιος τι είναι? Max Ernst Haeckel, όχι Max, Ernst Haeckel, ένας νατουραλιστής, ευγονιστής, περίεργο, ιδιαίτερος, ο οποίος έφτιαχνε μορφές, γι' αυτό συνδέεται πολύ με την δουλειά του Δημήτρη, έφτιαχνε μορφές από τον 19ο αιώνα, φανταστικά πλάσματα, τα οποία τα κατέγραφε σε γραβούρες, σαν να δημιουργεί νέες μορφές, και θα δούμε γιατί αυτός μπορεί να είναι ο πρώτος procedural artist ουσιαστικά. Δηλαδή από τον 19ο αιώνα ήδη υπάρχουν ιδέες που τώρα τις βλέπουμε σαν κάτι καινούριο. Για μένα η θεωρία είναι το παν. Περισσότερο σημαντικό είναι να συζητάμε γιατί κάνουμε αυτό που κάνουμε και όχι το πώς θα το κάνουμε. Το πώς θα το κάνουμε, εντάξει, σήμερα είναι πανεύκολο, βρίσκουμε παντού πληροφορία, γνώση, έχουμε τις κοινότητες να ρωτάμε τα τεχνικά. Το βασικό για μένα είναι να ξέρουμε γιατί κάνουμε κάτι, γιατί το αποδίδουμε έτσι και το πώς αυτό μπορεί να το μεταφράσουμε σε προσωπική δουλειά ή client work. Αυτό το πράγμα κυκλοφορεί. Δηλαδή, σιγά σιγά καθώς κάνει μια καλή προσωπική δουλειά και οι clients θα συζητάνε για αυτό που κάνεις. Δηλαδή, κυρίως τους seniors από ένα σημείο και πέρα συζητάνε για τη δικιά σου τη γραφή. Τρίτη εικόνα, δεν την ξέρετε. Κύριε Μικλέρα, Αλεξάνδρου Μακουίρη, ναι, δηλαδή. Όχι, είναι δικό μου project. Είναι δικό μου project. Βαλεντσιάκα, όχι. Βαλεντσιάκα, Μακουίρη, αγαπάμε full. Όλοι αυτοί είναι παιδιά μια συγκεκριμένη θεωρητική σχολή, που αυτό θα δούμε σήμερα. Deleuze λοιπόν. Τι μας λέει ο Deleuze? Things are not, they become. Αυτό δεν είναι καθόλου δεδομένο στην τέχνη μέχρι εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, ο Deleuze και ο μεταδομισμός μας λέει ότι η μορφή δεν είναι μία. Η μορφή είναι αυτή η οποία παθαίνει. Η μορφή είναι αυτή η οποία επηρεάζεται από το περιβάλλον. Η μορφή είναι διαρκώς ανοιχτή. Άρα, η μορφή δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Δηλαδή, ο Deleuze αυτό μας λέει ότι αρνείται την ιδέα του τέλους. Δεν υπάρχει τελική μορφή σε κάτι. Είναι η μορφή η οποία συνέχεια αλλάζει και είναι ανοιχτή. Όχι με την ιδέα του μηδενισμού που θα μας πούνε οι προτεστάντες, δεν είναι μηδενισμός αυτό, αλλά κάθε φόρμα, κάθε σύστημα συνεχώς αλλάζει και είναι πάντα σε σχέση με κάτι άλλο. Αυτό αντιτίθεται τελείως, και είμαστε και στο σωστό σημείο για να το δούμε, αντιτίθεται τελείως με την ιδέα της μορφής που μας διδάσκει η παλιότερη δυτική σχολή. Παρθενώνας, θη, θήτα, χρυσή τομή, τοπή, αναλογίες, σύνθεση στα τρίτα, τα συμπληρωματικά χρώματα, όλα αυτά καθαρές μορφές. Αυτό όμως μας λέει ο Deleuze ότι δεν έχει και κάποιο ενδιαφέρον, και για τον ίδιο δεν έχει και για μένα δεν είχε. Λέει ότι αυτό είναι ψέμα. Αυτό δηλαδή που έχει σημασία είναι τελικά η φόρμα που ανταποκρίνεται. Και θα δούμε, για να το πάω και πιο πρακτικά, να καταλαβαίνετε τις συνδέσεις, θα δούμε όλο και περισσότερο στούντιο σήμερα, τα οποία ακόμα και για προϊόντα χρησιμοποιούν simulations στα animations τους. Δεν είναι, έχουμε φύγει δηλαδή από το μία σφαίρα όμορφη, κινείται ωραία με ένα ωραίο χρώμα μέσα στο χώρο, και έχουμε πλέον μορφές οι οποίες κάτι παθαίνουν. Και τα simulations αυτό είναι στην πραγματικότητα, δηλαδή είναι μια τεχνική για να δείξουμε την ανοιχτότητα της φόρμας. Και βλέπουμε project, ας πούμε, για παράδειγμα, XK Studio, βλέπουμε Tendril, βλέπουμε Man's vs. Machine, λέω ονόματα τώρα, αλλά μάλλον θα τα ξέρετε περισσότεροι. Βλέπουμε δηλαδή studios τα οποία ασχολούνται όλο και περισσότερο με μια τέτοια σχολή.
Για μένα είναι σημαντικό να ξέρουμε πού είμαστε μέσα στην ιστορία, ας πούμε, της τέχνης, της θεωρίας, πού βρισκόμαστε και γιατί κάνουν αυτό τώρα. Όπως είπαμε, οι τέχνες ακολουθούν την ίδια πορεία. Αυτό που έκανε δηλαδή ο Πόλοκ και είπε όχι στη φόρμα, η πράξη της ζωγραφικής είναι η ίδια η ζωγραφική. Έτσι και εμείς τώρα σιγά σιγά οι motion graphics artists ή animators θα πούνε ότι από το όμορφο το οποίο υπάρχει μέσα στο χώρο και το δείχνω απλά σαν μια όμορφη φόρμα, περνάμε πλέον σε αυτό το οποίο επηρεάζεται από το περιβάλλον και δημιουργεί κάτι. Και αυτή είναι η πραγματική ζωή, μας λέει ο Ντελέζ. Για μένα τουλάχιστον το θεωρητικό πλαίσιο ήταν που με απελευθέρωσε απόλυτα, έθεσε τις βάσεις για αυτό που κάνω και σε καλλιτεχνικό επίπεδο και σε client work. Και σίγουρα ο στόχος της δουλειάς μου δεν είναι να φτάσω σε καμία τέλεια εικόνα. Δηλαδή ο στόχος της δουλειάς είναι να παρουσιάζω συνέχεια αυτή την ανοιχτότητα στη γραφή. Ναι, όλο αυτό ξεκινάει για εμένα, κάνοντας και 7 χρόνια αλλά κάνει και ψυχανάλυση, ξεκινάει με την ιδέα του μικρού Έαντα, ο οποίος περπατάει στις γραμμές του τρένου για να πάει να εκπαιδευτεί για την καλών τεχνών, να κάνει το σχέδιο κτλ. Και στις γραμμές του τρένου βλέπω τις γραμμές, το μέταλλο, μικρά χορτάρια γύρω από τις γραμμές, μικρά βότσαλα, οργανισμούς να περνάνε ανάμεσα. Βλέπω μια συμβιωτική σχέση. Αυτή η συμβιωτική σχέση κατάλαβα μετά από πάρα πολλά χρόνια ότι έκανε inform όλο μου το έργο. Και φυσικά ο Ντελέζ και μια καταπληκτική καθηγήτρια, η Δήμητρα Φατσισάβα, η οποία μας δίδασκε σύγχρονες αρχιτεκτονικές και σύγχρονες φιλοσοφικές θεωρήσεις, ήταν αυτή που μου έδωσε όλη την βάση για την επόμενη σκέψη μου. Post-structuralist versus phenomenology and the fascism of contemporary 3D motion graphics aesthetics. Γιατί το λέω φασισμό? Χοντρή λέξη, εντάξει, μου ήρθε λίγο παρορμητικά εκείνη την ώρα, αλλά δεν πειράζει. Opinionated είναι η παρουσίαση, άρα εμένα βλέπετε. Το λέω φασισμό γιατί αυτές οι καθαρές μορφές, η αναπαράσταση της καθαρής μορφής, για εμένα συνδέεται με λογικές οι οποίες αποκλείουν πολλά πράγματα από τη ζωή. Αν θέλουμε καθαρές μορφές, πάμε στο Παρίσι και βλέπουμε τα μπουλεβάρντα τεράστια, τους κήπους της Βερσαλίες, κόβουμε το θάμνο να είναι τετράγωνος, στρογγυλεύουμε το θάμνο να γίνει τέλεια σφαίρα. Αυτό δεν είναι ζωή. Με τον ίδιο τρόπο που δηλαδή ο Βιτρούβιος φτιάχνει τον άνθρωπο και ο άνθρωπος είναι ένας άνδρας, αρτιμελής, γυμνασμένος, λευκός, που χωράει σε κύκλο και ένα τετράγωνο. Και λέει αυτό παιδιά είναι ο άνθρωπος, πάρτε το. Και τι είναι αυτό? Είναι η τέλεια δικαιολογία για να πας μετά στον Αμαζόνιο και να πεις τι είναι αυτό? Δεν είναι ούτε άσπρο, ούτε αρτιμελές, έχει τατουάζ. Κολόμπος όταν πάτησε στο Μεξικό είπε είδα και κάτι πλάσματα, λέει, με ζωγραφιές πάνω τους που δεν ήταν καν χριστιανοί. Τρομερό. Άρα η τέλεια ευκαιρία θα τους φάμε. Ορίζουμε το ανθρώπινο, άρα το άλλο είναι μη ανθρώπινο. Τέλεια, στο σκοτώσουμε. Ορίζουμε το όμορφο και κατευθείαν όλο το υπόλοιπο είναι το άσχημο. Το Ντελέζ ασχολείται με τις γκρίζες ζώνες ανάμεσα στα πράγματα. Και γι' αυτό μου αρέσει και εμένα η Αθήνα, που έχει όλη αυτή την πολυπλοκότητα. Αν ήταν αλλιώς θα ήμουν στο Παρίσι, στο Χόλμη, που είναι όλα καθαρά. Εμένα μου αρέσει αυτή η οργανικότητα που τα πράγματα φθύρονται, αλλάζουν και ζουν όλα μαζί. Ο Έρνστ Χέικελ λοιπόν, γιατί λέω ότι είναι ο πρώτος procedural artist? Γιατί ήταν ο πρώτος ο οποίος είδε στα τέλη του 19ου αιώνα, και ξέρουμε 19ος αιώνας είναι ο αιώνας πρακτικός αιώνας. Οι αιώνες δηλαδή υπάρχει θεωρία, πράξη, θεωρία, πράξη. Τώρα είμαστε ξανά στην πράξη. Δηλαδή 18ος αιώνας ήταν θεωρία, προγραμματική κτλ. 19ος ήταν ο αιώνας της πρακτικής. Ήρθανε οι Άγγλοι και οι Γάλλοι περιηγητές στην Αθήνα, μετρήσανε τους ναούς, μετρήσανε την Επίδαυρο, μετρήσανε τον Παρθενώνα, τα μετρήσανε όλα. 19ος αιώνας, πολύ σημαντικός. Στάνταρ, SI, σύστημα, το μέτρο, το κιλό, το μιλιμέτρο, όλα. 19ος αιώνας. Ήρθαν, μέτρησαν τα πάντα και γέμισε μετά όλη η Ευρώπη και όλος ο κόσμος με νεοκλασικά κτίρια ίδια. Όρισαν τη μορφή, όρισαν το ωραίο. Αυτή. 20ος αιώνας, ξανά αιώνας της θεωρίας. Προσδιοριστία, Χάιζενμπεργκ, αλλάζουν όλα. Αυτά δηλαδή τώρα που κάνει ο Δημήτρης εδώ με τον ιό, αυτά είναι αδιανόητα για 50 χρόνια πριν να παρίσταται με ένα τέτοιο τρόπο. Να δούμε δηλαδή το affect, να δούμε πώς παθαίνει κάτι. Δεν υπάρχουν αυτά στην τέχνη καθόλου, είναι μόνο το όμορφο, τίποτα άλλο. Και ο Χέικελ ήδη από το 19ο αιώνα από το τέλος ασχολείται με την μορφή η οποία παθαίνει. Θα δούμε δηλαδή ότι φτιάχνει swarms of fish,
σμήνει, ας πούμε, από πουλιά ή από ψάρια, που κάθε ψάρι δεν ξέρει τι είναι το σχήμα από το swarm, και όμως όλο αυτό έχει ένα σχήμα στο τέλος. Δηλαδή η ίδια η ζωή, η ίδια η ανταπόκριση σε ένα περιβάλλον δημιουργεί μια μορφή. Θυμόμαστε, νομίζω πριν κάποια χρόνια, πόσο στην Ελλάδα ήταν τα έργα του Μαξίμ Ζέσκοφ από το Media Works, που έκανε αυτά τα πολλά particles, μαύρα particles μέσα σε ένα άσπρο δωμάτιο, όλα κουνιόντουσαν υπέροχα. Αυτά δεν είναι καινούργια, το θέλω να πω. Δηλαδή το emergence, ας πούμε, που λέμε στην τέχνη, αυτό το swarm το οποίο τελικά δημιουργεί μια μορφή. Το emergence ήδη ξεκινάει τον τέλη του 19ου αιώνα. Οπότε θεωρία, παιδιά, θεωρία. Αντίστοιχα μαζί με το emergence, δηλαδή το swarm το οποίο δημιουργεί μια μορφή, που είδαμε στο προηγούμενο πώς τα trails και τα particles μπορούν να δημιουργούν κάτι ενδιαφέρον μορφολογικά, το οποίο δεν κατατάσσεται στην σφαίρα ή στον κύβο ή στις ευθείες γραμμές. Το emergence είναι που δημιουργεί τη φόρμα. Πολύ σημαντικό. Ήδη από τότε έχουμε αυτές τις θεωρήσεις των Ernst Haeckel και έχουμε ταυτόχρονα parasitism, συμβαϊώσεις, αυτός ανακαλύπτει δηλαδή συστήματα τα οποία δημιουργούν ωραίες μορφές και όχι αυτές οι μορφές είναι ωραίες. Συγγνώμη αν το λέω πολλές φορές, είναι βασικό. Άρα κάθε σύστημα δημιουργείται μέσα από τις σχέσεις που δημιουργεί στον κόσμο. Και η ωραία συζήτηση που είχαμε και πριν με τον Ανδρέα έξω, το ίδιο το μεταφέρουμε και στις προσωπικές μας σχέσεις. Δηλαδή ψάχνουμε τον ιδανικό σύντροφο. Δεν υπάρχει ιδανικός σύντροφος, με το που η φυσική του πράγματος είναι ότι θα χαλάσει. Ο ήλιος θα σβήσει, η σχέση θα πεθάνει, το ενδιαφέρον θα πεθάνει, όλοι θα πεθάνουν. Το ζήτημα είναι όμως να μπαίνουμε με το πλαίσιο του ότι αυτό εκτίθεται στις συνθήκες της ζωής. Η πραγματική ζωή θα έχει δηλαδή συγκρούσεις, συμβιβασμούς κτλ. Άρα το ίδιο που βλέπουμε στην τέχνη και στα motion graphics είναι το ίδιο το οποίο γίνεται informed από τις θεωρίες του 20ου αιώνα και πλέον μπορούμε να τα συζητάμε και μεταξύ μας μέσα από ψυχανάλυση κτλ. Είναι η ίδια θεωρία, αρχές του 20ου αιώνα. Εγώ λοιπόν κάποια στιγμή εκεί, αφού είχα πάρει τα ωραία τα μαθήματα από τη Δήμητρα του Χατζησάβα, είχα τελειώσει τη δουλειά μου στην Apple, ήδη έκανα VFX, motion graphics κτλ. Και εκεί πέρα είναι που αρχίζουν και κουμπώνουν όλα και όλη αυτή η ιδέα του μικρού έαντα ο οποίος έβλεπε αυτή τη συμβίωση κτλ. Αναζητώ πλέον τα εργαλεία. Τα εργαλεία θα τα βρούμε για να κάνουμε αυτό που θέλουμε. Δηλαδή για τους juniors συνήθως το πρόβλημα είναι το ότι βλέπω κάτι που μου αρέσει και το κάνω. Αλλά δεν μπορώ να μπω πιο βαθιά στο τι υπήρχε στο μυαλό αυτού του ανθρώπου που παρήγαγε αυτό το οποίο εμένα μου αρέσει. Δηλαδή το εργαλείο μπορώ να το έχω, αλλά τι κάνω με το εργαλείο. Και εκεί πέρα που μπώνει ας πούμε ένα εργαλείο σαν το Houdini είναι ότι όντως βολεύει πάρα πολύ έναν άνθρωπο ο οποίος σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο των ανοιχτών σχέσεων. Δηλαδή δεν ξεκινάει τη μοντελοποίηση, συγγνώμη, μια μορφή συγκεκριμένη, αλλά κάνει μια διαρκή αναζήτηση όπου όλο το node tree είναι ανοιχτό και επιστρέφεις πίσω, επιστρέφεις μετά. Και μέσα σε όλο αυτό προκύπτουν πράγματα τα οποία έχουν τελικά και ένα εικαστικό ενδιαφέρον ή μπορεί να επικοινωνήσουν κάτι. Αυτό που ανακάλυψα μετά λοιπόν από την Δήμητρα την Χατζησάβα και γυρίζοντας από την Ιρλανδία που δούλευα για την Apple, ανακάλυψα τη Ρώση Γκραϊντότη, Ντόνα Χάραγουεϊ και την βιολογία, τα οποία αποτέλεσαν μέχρι σήμερα τους βασικούς πυλώνες της δουλειάς μου. Ντόνα Χάραγουεϊ, αν την ξέρει κανείς, Γιώργος σίγουρα. Όχι. The Cyborg Manifesto. The Cyborg Manifesto. Μας είπε ότι άνθρωπος, μηχανή, ιός και τα λοιπά, ζώο, δεν είναι τόσο διαφορετικά όσο νομίζαμε. Τελικά οι σχέσεις αυτές όλες μπλέκονται. Μπραϊντότη. Αντίστοιχα, post-human, το μεταανθρώπινο. Τι είναι το μεταανθρώπινο που λέμε συνέχεια? Το μεταανθρώπινο είναι αυτό που δεν βάζει τον άνθρωπο στο κέντρο της δημιουργίας, βάζει τον ιό, για παράδειγμα. Δηλαδή αντί να έχουμε μια διαφήμιση πριν από 60 χρόνια που για να διαφημίσω μια φαρμακευτική βιομηχανία έχω ένα ετεροκανονικό ζευγάρι, αμερικάνικο, σωστό, λευκό, που τρέχει, κάνει jogging και λέει «Να, είναι υγιής». Έτσι μπορώ να διαφημίσω μια ασφαλιστική και μια φαρμακευτική εταιρεία. Όχι. Είμαστε το 2026 και η φαρμακευτική εταιρεία διαφημίζει αυτό που κάνει μέσα από έναν ιό.
Είναι τεράστιες οι μεταβολές, αλλά γίνονται informed και βασίζονται σε ένα θεωρητικό πλαίσιο το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να εκφραζόμαστε πλέον έτσι. Άρα μετακινούμαστε από τον άνθρωπο στο κέντρο στις σχέσεις στο κέντρο και από το όμορφο σχήμα στο ενδεχόμενο που προκύπτουν σχήματα όμορφα ή μη, αλλά σίγουρα που βασίζονται σε πραγματική ζωή, πραγματικές σχέσεις, πραγματικές αλληλεπιδράσεις. Στο τέλος, αφού έκλεισε έναν κύκλο γυρνάω από την Apple, είχα κάνει ήδη κάποιες παραγωγές με Αμερική, Netflix, Amazon, Warner, το ένα τ' άλλο. Λέω ας κλείσω κι εγώ έναν κύκλο μεγάλο, είχε τελειώσει η ψυχανάλυση μου, και ας κλείσω έναν μεγάλο κύκλο με ένα έργο το οποίο ήταν η κατάθεση για εμένα εσωτερική και καλλιτεχνική, που ήταν η Αριάδνη, ένα short film το οποίο το δούλευα 1,5 χρόνο. Πήρε κάτι βραβεία διάφορα, Κάνες και τα λοιπά, πήγε πολύ καλά, αλλά μέσα σε αυτό είναι που έβαλα όλη μου την σκέψη, την παραμονή μου σε 2 νησιά, την Κρήτη και την Ιρλανδία, που πήγαινα πέρα δόθε, και έβαλα την αγάπη μου για το τοπίο και το πώς το τοπίο επηρέασε εμένα, αλλά επηρέαζε και τις μορφές. Μία μορφή εδώ που έχει φυτρώσει πράγματα πάνω, εδώ, μία εικόνα. Την βλέπουμε ίσως τώρα, σαν ένα texture, ας πούμε, ή σαν ένα displacement ή οτιδήποτε. Σημασία έχει το γιατί αυτό έχει ενδιαφέρον. Αυτό είναι που ξεκινώ και λέω τόση ώρα. Δηλαδή, την αρχή της διάλεξης, συζητάω γιατί αυτό σήμερα για εμάς μπορεί να έχει ένα ενδιαφέρον σαν μορφή, ή αυτή η μορφή, γιατί μπορεί να έχει ενδιαφέρον. Γιατί είναι κάτι το οποίο φαίνεται ότι παθαίνει, δεν είναι καθαρισμένο. Δεν είναι σαν το Παρθενώνα που είπαν οι Γερμανοί να τα κάνουμε όλα λευκά, έτσι εμείς θέλουμε το ωραίο. Ωραίο είναι αυτό, που είναι όλα βρώμικα, που είναι όλα μέσα στη ζωή, παθαίνουμε πράγματα. Αντίστοιχα εδώ μια εικόνα από το short film, η σχέση, η ανοιχτότητα δηλαδή του ανθρώπου με το γύρο. Δεν είναι κλειστό σύστημα ο άνθρωπος που ορίζει το περιβάλλον του, είναι που επηρεάζεται συνεχώς από αυτό. Δεν θα δείξω καθόλου client work, δεν έβαλα δηλαδή να δείξω καθόλου client work, δεν με αφορά σε αυτή τη φάση. Και ένα project που έκανα πέρυσι για τα πλάσματα, όποιος πήγε, το Aris Awakening, το πώς εκεί πέρα διαπραγματεύτηκα το πώς όλη αυτή η θεωρία η μεταανθρώπινη, αντί να γίνεται μόνο στο επίπεδο της τεχνικής, μπαίνει και στο επίπεδο της θεματολογίας. Αυτό ήταν ένα πολύ ωραίο documentary το οποίο έκανα, αυτό είναι ένα documentary project, το οποίο βασιζόταν στο ότι το πεδίο του Άρεως, να την πραγματική ζωή. Το πεδίο του Άρεως από ένα πάρκο που λέμε ωραίο πάρκο, πάμε τα σκυλιά μας, είναι όμορφα όλα. Αυτό ήταν ένα τσιμέντο όλο φτιαγμένο για τα αγήματα των στρατιωτών. Εξού και το Άρεως το πεδίο, δηλαδή του Θεού του πολέμου. Άρα έκαναν αγήματα οι στρατιώτες στο πεδίο του Άρεως και ήταν ένας χώρος φορτισμένος βαριά με πράγματα. Και όμως γύρω έκανα μια έρευνα με τους κατοίκους γύρω από το πεδίο του Άρεως πριν κάνω το έργο και ένιωθαν όλοι ότι έμεναν δίπλα στο Central Park, ας πούμε. Δηλαδή ένιωθαν ότι μένουν σε ένα φανταστικό πάρκο. Η ιστορία του πάρκου καμία σχέση με αυτό. Και εγώ πάτησα πάνω σε αυτή την τελείως ψευδή λογική τους, ανιστόρητη τελείως, γιατί εντάξει. Πάτησα σε αυτήν την ιστορία και δημιούργησα ένα πολύ ωραίο documentary, όπου με μια καταπακτή στο έδαφος του πάρκου, μια ψεύτικη καταπακτή, ξεκινάω μια ιστορία για το ότι ο Μεταξάς, όλη τη χλωρίδα και την πανίδα, την τρομερή αυτού του πάρκου που υπάρχει από το Πλιστόκενο και από το Ιουρασικό, όλη αυτή η χλωρίδα και η πανίδα, ο Μεταξάς την έχωσε κάτω από το πεδίο του Άρεως, σε κουντρούμια. Και το βράδυ λοιπόν, κάθε βράδυ που γινόταν η έκθεση στα πλάσματα, όλα αυτά τα πλάσματα έβγαιναν έξω. Τα οποία μετά από έναν αιώνα μεταλλάξεων, τυφλά, πουλά, queer, όλα δεν ξέρω τι επικίνδυνα, δημιουργείται ένα documentary που δείχνει όλα αυτά τα πλάσματα και ταυτόχρονα έναν επιστήμονα και έναν δημοσιογράφο που κάνουν debate για το τι θα κάνουμε με αυτή τη νέα απειλή που βρήκε την Αθήνα. Τι θα κάνουμε δηλαδή με το νέο τρομακτικό διαφορετικό. Βάλε εσείς τα πλάσματα τώρα, το μετανάστη, το ένα, το άλλο, όλα αυτά. Οπότε έκανα πολύ ωραίο documentary με κάμερες ασφαλείας. Τεχνικά να πω τώρα, τεχνικά πράγματα για αυτά, εντάξει, ξέρω εγώ. Animation τώρα, ένα χρόνο animation, εδώ
57 ζώα, skeletons, διάφορα, simulations, χλωρίδα πανίδα όλοι και τα ζώα στο χουτίνι και το grooming στο χουτίνι και τα φυτά από μετρώντας υγρασίες του πάρκου και το ένα το άλλο και reactions μεταξύ τους. Ήταν ένα τεστ πεντασμένο σε τεχνικό επίπεδο για όλα αυτά που εξηγούσα πριν. Αλλά και η θεματολογία ήταν πλέον μεταανθρώπινη. Δηλαδή, πώς θα τον βάλω τον θεατή σε μια κατάσταση εκτάκτου ανάγκης να διαπραγματευτεί τη σχέση του με το μη όμορφο. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το διδακτικό. Μια εικόνα από το βράδυ, και αυτά σχέση με τη θεωρία. Εγώ λέω ότι ένας καλλιτέχνης πρέπει να έχει τόση τεχνική όση χρειάζεται για να εξυπηρετήσει τη θεωρία του. Γιατί αν έχεις παραπάνω τεχνική, δεν το balance. Αν έχεις παραπάνω τεχνική και λιγότερο περιεχόμενο ουσιαστικό, θα είσαι ένας καλός τεχνίτης. Καθόλου κακό, εντάξει. Δηλαδή βλέπουμε όλη την Αμερική. Σαράβαλα τα σενάρια στη Marvel και τα λοιπά, απέσια όλα. Πλην όμως πάμε να θαυμάσουμε τα άστρα να καταστρέφονται και τους πλανήτες να διαλύονται, να κάτσουμε στο καναπέ και να πούμε εμείς ευτυχώς ζούμε, όπως οι περισσότεροι στις κηδείες. Αλλά η τεχνική φυσικά έχει μια πολύ μεγάλη αξία. Έχει μεγάλη αξία. Αλλά έχει αξία όταν υπηρετεί για εμένα το περιεχόμενο. Και αν ήταν να διαλέξω ανάμεσα στα δύο, πολλές φορές θα προτιμούσα το περιεχόμενο. Δηλαδή με ενδιαφέρει να πάω σε ένα χώρο που βλέπω σπάργανα μιας σκέψης, λοιπόν σφαιρματικές σκέψεις ας πούμε, και λέω εδώ έχει ενδιαφέρον αυτό που πάει να κάνει. Μάθε την τεχνική να το επικοινωνήσεις καλύτερα. Η τεχνική σου χρειάζεται για να μεταφέρεις την ιδέα σου καλά, όχι το ανάποδο. Γιατί όσο γινόμαστε κι εμείς πολύ technical και χανόμαστε στο πώς το έκανε αυτός αυτό, πώς το έκανε αυτός αυτό, χάνουμε τελείως αυτό το νήμα με το εγώ τι θέλω να πω. Ή ποια ακριβώς τεχνική εξυπηρετεί τη δικιά μου ανάγκη να παραγάγω μια εικόνα. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα. Αυτά από εμένα. Ευχαριστώ πολύ.